Θα ήταν αδιάκριτο να σας ρωτήσω ποιος ήταν ο άνθρωπος που αγαπήσατε περισσότερο στη ζωή σας? Ο αδερφός μου. Αυτός είναι όλη μου η ζωή. Δεν είναι εγωιστικό. Αλλά έτσι βγαίνει μέσα από μένα. Ο αδερφός μου και ο τόπος μου, η πατρίδα μου. Είναι οι δυο πολύ μεγάλοι ερωτές μου. Ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα που έχουν δει τα μάτια σας στη μέχρι τώρα ζωή σας, που θα μπορούσατε να πείτε σε ένα παιδί, γι' αυτό το λόγο άξιζε που έζησα? Το πιο σημαντικό πράγμα που είδα στη ζωή μου ήταν το πώς υποδέχτηκε η μάνα μου το άκουσμα του θανάτου του πατέρα μου. Όταν μαζί με τον αδερφό μου για ώρα πολύ αναρωτιόμασταν το πώς θα της το πούμε. Και όταν ανεβήκαμε και βρήκαμε τη μανιάτισσα, καθότανε όμορφη όσο ποτέ. Κόκκινη, ενεργητική, γεμάτη δύναμη. Και όταν μπήκαμε μέσα, μας κοιτάζει και τους δύο και μας λέει την κουβέντα, έφυγε. Και λέμε ναι. Καλώς ταξίδι Γιάννη μου, είπε. Και σηκώθηκε πάνω μας, αγκάλιασε για να παρηγορήσει εμάς. Αυτό για μένα ήταν η σημαντικότερη στιγμή της ζωής μου. Η δύναμη αυτής της μανιάτισσας. Εκεί κατάλαβα το μεγαλείο της γυναίκας. Είναι ό,τι ωραιότερο μου έτυχε στη ζωή μου. Ένας βράχος στο βουνό συλλογέται μοναχός του, ένα ριάκι που κυλά, κάτι τραγουδάει εμπρός του. Απ' το βράχο βλαστημένη, όλος φύβει για να ειδεί το τραγούδι τι σημαίνει, όλος φύβει για να τραγούδι τι μας αρέσκει φτέτσιδα το νερό τα φυλάκια της μαδά, τα κατρά κυλάει μαζί του. Τώρα μένει μαδιτή με το δάκρυ στο μάτι. Διαδί, να αγαπήσει
αχ ναι, γιατί να αγαπήσει ένα διαβάτη.